Καλώς ήρθατε στον Όμιλο Δημιουργό και χαίρομαι. Μαζί θα περάσουμε μια καταπληκτική χρονιά, θα κατασκευάσουμε, θα δημιουργήσουμε, θα χαρούμε. Σήμερα θα κατασκευάσουμε κουκλίτσες από ανακυκλώσιμα υλικά, τον Καδούλι και την καδούλα. Καδούλα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τα μαλάκια της κούκλας μας, μαλλί, αυτό που πλέκει η μαμά, η γιαγιά, ό,τι έχει περισσέψει. Εφημερίδα. 2 κομμάτια πανί, ένα για να βάλουμε ρούχα στην κουκλίτσα μας και ένα για να φτιάξουμε το κεφαλάκι της. 1 κίλιτρο ρολό από χαρτί κουζίνας ή χαρτί υγείας και άμα δεν έχουμε μπορούμε να το φτιάξουμε μόνοι μας από χαρτί του μέτρου. Χαρτοτενία. Και ένα κομμάτι Κόλλα. και ένα λαστιχάκι που ίσως μας βοηθήσει να στερεοποιήσουμε το πανί μας. Να ξεκινήσω, κυρία Βολαγό. Βήμα πρώτο. Παίρνουμε την εφημερίδα και με τα χέρια μας την τζαλακώνουμε για να κάνουμε ένα στρόγγυλο μπαλάκι. Το τυλίγουμε ωραία, το βάζουμε από μέσα για να κάνουμε ένα ωραίο κεφαλάκι. Είναι μικρό κεφάλι, αν θέλουμε μπορούμε να το κάνουμε και πιο μεγάλο. Ανάλογα πόσο μεγάλη θέλουμε να κάνουμε την καδούλα ή τον καδούλι. Θα το κάνουμε μεγαλύτερο. Κυρία Βούλα, νομίζω είναι εντάξει. Έχουμε το κεφαλάκι μας. Ωραία, κυρία Βούλα, θα κολλήσει. Παίρνουμε το στρόγγυλο μπαλάκι που φτιάξαμε από την εφημερίδα και το τοποθετούμε πάνω στον κίλιτρο. Για να το στερεώσουμε, παίρνουμε τη χαρτοτενία. Με το ένα χεράκι μας κρατάμε και τα κύλο και με τη χαρτοτενία αρχίζουμε να τυλίγουμε περιμετρικά. Το κάνουμε λαιμό. Στερεώνουμε δηλαδή το κεφαλάκι με το σώμα της κουκλίτσας μας. Δεν χρειάζεται να παιδευτούμε πολύ, γιατί από πάνω θα βάλουμε το κομμάτι, το ύφασμα. Το οποίο είναι στρόγγυλο από μένα, γιατί το κεφάλι μας είναι στρόγγυλο. Ωραία. Η κούκλα μας άρχισε να διαμορφώνεται. Το κεφαλάκι με το σώμα είναι έτοιμο. Βάλαμε το στρόγγυλο κομμάτι πανί. Μπορούμε πρώτα να βάλουμε κόλλα, αλλά για πιο εύκολα χρησιμοποιούμε το λαστιχάκι. Τώρα θα κάνουμε σωματάκι, κυρία Βουλέ. Θα κάνουμε σωματάκι. Μπλε, γιατί ο κάδος είναι μπλε, που ανακυκλώνουμε τα υλικά. Το σουρώνουμε γύρω-γύρω. Θα το δέσουμε με μπλε ταινία. Το δένουμε. Για να μην κρυώνει. Έτοιμη κουκλίτσα. Έτοιμη κουκλίτσα. Τώρα θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε το κεφαλάκι της. Παίρνουμε Να βάλουμε εδώ, μπορούμε να βάλουμε, θα τις βάλουμε μάτια ή να τα ζωγραφίσουμε με μαρκαδόρο ή να κολλήσουμε μικρά πανάκια ή χαρτονάκια, ό,τι θέλουμε. Να κάνουμε το σχήμα του κεφαλιού. Μύτη, μάτια, στόμα. τυλίγουμε γύρω στο χέρι μας, μαλάκι. Βάζουμε αρκετό γιατί θέλουμε να έχει φουντουτά μαλάκια. Ψαλίδι. Κόβουμε ένα μικρότερο κομμάτι του λαστιχί, το περνάμε μέσα και το δένουμε. Βλέπετε? Τώρα παίρνω το ψαλίδι και το κόβω. Τα μαλάκια μου είναι έτοιμα. Και άμα θέλω να τα κάνω πιο μεγάλα, κυρία Βουλέ, Μπορώ να πάρω ένα μεγάλο κομμάτι χαρτί και με λίγο γύρω-γύρω το νήμα. Παίρνουμε την κόλλα μας, βάζουμε ψηλά. Βλέπετε πώς? το κομμάτι σας. Βάζουμε
ματάκια. Μένει να βάλουμε ματάκια, στο ματάκι και μυτούλα. Για να δω, κυρία Βουλά. Τέλειο. Ο καδούλης μας είναι έτοιμος. Ματάκια έχουμε δύο κυκλάκια. Παίρνουμε τον κόκκινο μαρκαδόρο και μια μυτούλα. Ο καδούλης είναι έτοιμος. Τώρα εσείς πρέπει να ετοιμάσετε μόνοι σας την καδούλα. Καλή επιτυχία!